Γεια σας από το Αττικό Ζωολογικό Πάρκο. Την περίοδο που διανύσαμε, την περίοδο της καραντίνας, γεννήθηκαν πολλά ζωάκια. Θα ξεκινήσουμε από τους γίβονες. Εδώ είμαστε λοιπόν τώρα στο χώρο που είναι οι γίβονες. Γίβονας συνδάκτυλος ή τραγουδιστής λέγεται αυτό το είδος. Τα πολύ μακριά χέρια τους τα βοηθούν να μετακινούνται από κλαδί σε κλαδί, κάνοντας άλματα έως και 9 μέτρων. Είναι ο μονογαμικό είδος. Τα ζευγάρια μένουν συνήθως μαζί για πάντα. Εδώ βλέπουμε τον Γκίλντο και την Κόνη με το αξιολάτρητο μωρό τους, τον Σάντο. Γεννήθηκαν την περίοδο της καραντίνας, θα πάνε πάρα πολύ καλά. Ο Σάντο έχει μεγαλώσει, αγαπάει πολύ τη μαμά του και είναι πολύ περίεργος. Οι γίβονες συνδάκτυλοι αποκαλούνται μερικές φορές και γίβονες τραγουδιστές, εξαιτίας των δυνατών καλεσμάτων τα οποία χρησιμοποιούν για να επικοινωνούν μεταξύ τους και τα οποία ακούγονται έως και 5 χιλιόμετρα μακριά. Πιστεύετε ότι το τραγούδι βοηθά να σχηματιστεί και να διατηρηθεί ο δεσμός ανάμεσα σε κάθε ζευγάρι. Το ασεμικό και το θηλυκό τραγουδούν διαφορετικά, αλλά συντονισμένα κομμάτια. Έχω τώρα την ευκαιρία να μπω και να ταΐσω τους γίβονες από το χέρι. Θέλετε να έρθετε μαζί? Οι γίβονες είναι φυτοφάγα ζώα και το φαγητό τους σήμερα αποτελείται από πράσινη σαλάτα και λίγα λαχανικά. Ο Σάντο είναι πολύ μικρός ακόμα, δεν τρώει κανονικό φαγητό, αλλά θυλάζει τη μητέρα του. Για τους μεγαλύτερους γίβονες, ένα σκληρό καρότο είναι ότι καλύτερο. Οι φροντιστές έχουν τόσο καλή σχέση με αυτά τα ζώα, ώστε η μητέρα αφήνει το φροντιστή να αγγίξει τον νεογέννητο μωρό της. Οι γίβονες έχουν εξαιρετικά μεγάλα και δυνατά δάχτυλα για να σκαρφαλώνουν στα κλαδιά των δέντρων. Το μικρό γιγονάκι όμως μένει συνέχεια γραπωμένο πάνω στην αγκαλιά της μητέρας του. Και εκεί βρίσκει ό,τι πραγματικά χρειάζεται.